Κριτική σκέψη. Ο καλύτερος τρόπος για να καταλάβεις πως κάποιος σε κοροϊδεύει ή σε χειραγωγεί. Τι γίνεται όμως όταν κάποιος δεν έχει κριτική σκέψη? Καταστρέφεται ο κόσμος, το YouTube, η ζωή κάποιου, η γνώμη σου για κάποιον. Θεοποιείς έναν τέτοιο άνθρωπο. Τον εμπιστεύεσαι μετά από αυτό? Ναι, το ξέρω. Σε θίγω. Όμως, σε θίγω για το κακό σου? Ή σε θίγω γιατί θέλω να σου περάσω κάποιο μήνυμα? Α! Και πριν πεις ότι το κάνω επειδή σε μισώ, δεν νομίζω να μισώ την εγγραφή σου, ή το view σου, ή το παραμικρό like σου, ή έστω τη γνώμη σου για ένα βίντεό μου. Α! Και βέβαια σ' αγαπώ. Μ' αρέσει να μ' ακούς. Γιατί όμως είσαι πρόβατο? Γιατί ό,τι ακούς από άλλους YouTubers έρχεσαι και σχολιάζεις σε μένα? Μπορείς να κριτικάρεις τι ακούς? Αν ναι, τότε είσαι ελεύθερος να σερφάρεις και να ψάχνεις σε αυτό που λέγεται Ιντερνετ. Αν όχι, τότε σου έχω κακά νέα. Δεν είναι για όλους το Ιντερνετ. Είναι για συγκεκριμένα άτομα τα οποία ξέρουν να κριτικάρουν. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι ίδιοι. Σύμφωνα με το βίντεο που έκανα για το γλύφτη, ήταν ένα μεγάλο λάθος μου. Και εδώ θα πεις γιατί δεν το κατεβάζω. Μα φυσικά ρε φίλε, για τα views. Για τα views. Όταν ανέβασα αυτό το βίντεο, είχα σχεδόν 50 subs. Έχεις ιδέα πόσα views πήρα και subs με αυτό το βίντεο? Ω ναι, είναι πολλές 500 προβολές. 500 κάτι προβολές για 50 subs. Wow. Γιατί όμως τόσα like? Γιατί δεν φίλτραρες τι έλεγα εκείνη την ώρα? Το βίντεο της μουσικής γιατί δεν σου άρεσε τόσο όσο σου άρεσε αυτό του Links? Τι είναι 100 προβολές για ένα τόσο επίκαιρο θέμα? Γιατί σας αρέσει το δράμα και το κράξιμο. Γι' αυτό δεν έχει τόσες πολλές προβολές. Γιατί όταν κάποιος κράζει κάποιον, τότε τον κάνουμε Θεό. Και δεν ανέχεστε να σας περάσει κάποιος ένα μήνυμα το οποίο είναι σημαντικό να περάσει σε κάποιο άνθρωπο. Ναι, είσαι πρόβατο. Είσαι πρόβατο. Αν πίστεψες στο προηγούμενο βίντεο που έκανα για το Links, σε χειραγώγησα. Σε χειραγώγησα όπως σας έκανε ο ίδιος. Είτε το ήθελα είτε όχι, το έκανα. Συγγνώμη κιόλας. Άρα, στη συγκεκριμένη περίπτωση, τι έπρεπε να κάνεις? Να σκεφτείς φυσικά. Δεν είναι και τόσο δύσκολο. Πλέον το army του Links το στηρίζουν μόνο κάτι καριολίτσες και κάτι πρόβατα. Δηλαδή όπως εσείς τα οποία πιστεύετε ότι έκανε ο Links. Κανείς άλλος. Γιατί όμως? Μήπως γιατί καταλάβατε πλέον ποιος είναι ο Links στην πραγματικότητα? Έπρεπε να το είχατε καταλάβει εδώ και καιρό όμως. Γιατί ήσουν απρόβατο τόσο καιρό? Γιατί τόσο καιρό που σας χειραγωγούσε και καλά έκανε το κοινωνικό πείραμα, δεν είπατε τίποτα και ήρθατε σε μένα και κάνατε τα dislike και αυτός πήρε όλα τα like? Και γιατί ο Links τόσο ξαφνική αλλαγή χαρακτήρα? Τι έγινε? Εγώ το Links ποτέ δεν τον είχα για τέτοιο. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Εγώ το Links πάντα τον είχα για καλό. Πάντα έκανε το καλό πράγμα και δεν πείραζε κανέναν. Το τελευταίο βίντεο που ανέβασε όμως κράζει τους ίσως και τους πιο ok τύπους του YouTube αυτή τη στιγμή. Κράζει Crow, κράζει Λιναρά, κράζει Μπιλιολέρο και Καρπούζι. Ναι, ok mates. Ήθελα να σας περάσω ένα μήνυμα, δεν ξέρω αν το πέρασα καλά, αλλά... Άρα, πούστη. Γαμμένος καρκίνος. Λοιπόν, δεν ξέρω αν σας το πέρασα, αυτό το μήνυμα που ήθελα να σας περάσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, το οποίο είναι Q&A. Θα απαντηθούν εκεί ερωτήσεις τύπου γιατί, όχι, ποια είναι η γνώμη σου για το που έκανε ο Links, για το κοινωνικό πείραμα. Θα υπάρχει δηλαδή η γνώμη μου πάνω σε αυτό. Και βέβαια θα υπάρχει η γνώμη μου πάνω σε αυτό. Ελπίζω να σου άρεσε. Προσπάθησα να περάσω ένα πολύ σημαντικό μήνυμα σε αυτό το βίντεο. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε μη μασάτε για λίγο καιρό σιτάρι. Τα φιλιά μου. Γεια.